Ημέρα πρώτη. Ξεκινάμε το ταξίδι μας από τα Γιάννενα για την Αθήνα με λεωφορείο, αρκετά δύσκολη διαδρομή. Ήμασταν πάρα πολύ κουρασμένοι, δεν είχαμε κοιμηθεί καθόλου. Ήδη βλέπετε το Γιώργο έχει κοιμηθεί πάνω μου. Ανυπομονούμε όμως να φτάσουμε, να δούμε τα παιδάκια μας, τα ρακουνάκια μας και να περάσουμε πανέμορφα. Μετά από αρκετές ώρες φτάνουμε στα κτέλ του Κηφισού με τις βαλιτσούλες μας, πανέτοιμοι να περάσουμε υπέροχα στην Αθήνα. Γενικά τα κλιπάκια που βγάλαμε είχαν πάρα πολύ φασαρία, οπότε εν τέλει αποφασίσαμε να κάνουμε voice over στο βιντεάκι. Φτάσαμε στην Αθήνα Παρασκευή 9 η ώρα το πρωί και πάμε! Φτάνουμε λοιπόν στο κέντρο της Αθήνας, στο μοναστηράκι, εγώ με τον Γιώργο, να πάμε γρήγορα να πιούμε ένα καφεδάκι στα Starbucks και μετά να απολαύσουμε μια μικρή βόλτα στα σοκάκια της Αθήνας με τα μικρά μαγαζάκια της, μέχρι να έρθει η ώρα για το check-in. Και έρχεται η ώρα για το check-in μας. Παρόλο που ήμασταν στην ώρα μας, στις 2 ακριβώς, το δωμάτιο δεν ήταν εν τέλει καθαρό. Έπρεπε να περιμένουμε μέσα στον ήλιο για 2 ώρες ακόμα μέχρι να ετοιμαστεί. Η αλήθεια είναι ότι απογοητευτήκαμε, ήμασταν κουρασμένοι, αλλά ποιο ταξίδι δεν έχει απρόοπτα. Δεν πειράζει, όλα καλά. Ήρθε η ώρα όμως τώρα να ξαπλώσουμε, να ξεκουραστούμε, γιατί έρχεται βολτούλα με τα παιδάκια μας να βγούμε για ένα υπέροχο κοκτέιλάκι. Το μαγαζί που κάτσαμε ήταν το Six Dogs και αυτό στο κέντρο, εκεί γενικά κινηθήκαμε. Πολύ όμορφη ατμόσφαιρα, όμορφο κλίμα, γενικά όμορφα, και στη συνέχεια κάναμε τη βόλτα μας στην Ερμού, με τον κόσμο να είναι και αυτός έξω στους δρόμους. Υπήρχαν πλανώδη μουσική, γενικότερα κόσμος, φώτα και τελικός προορισμός φυσικά τα Mac για τα βραδινά υπογλώσσια burgers. Ύστερα από καλό φαγητό επιβάλλεται και ένας πολύ καλός ύπνος, μιας και η επόμενη μέρα προβλεπόταν μεγάλη ημέρα του Gameathlon, οπότε γυρίσαμε πίσω στο δωμάτιο και κοιμηθήκαμε. Ημέρα δεύτερη. Ξυπνήσαμε, ετοιμαστήκαμε και κατευθυνόμαστε γρήγορα στο μετρό στο μοναστηράκι, όπου έχουμε δώσει συνάντηση με τα παιδάκια μας για να πάμε στο Gameathlon. Μετά από αρκετό περπάτημα, φτάνουμε επιτέλους στον προορισμό μας. Ήρθε η ώρα λοιπόν να χαζέψουμε τους πάγκους των καταστημάτων, αλλά και να θαυμάσουμε τους cosplayers που τριγυρνάνε γύρω μας. Και ήρθε η ώρα για το highlight της ημέρας. Μία απόφαση στιγμής, απρόοπτη, απρόσμενη, αλλά σίγουρα δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Καθώς περνούσαμε από το section των tattoo artist, τα σχέδια της Μαρίας μου τράβηξαν κατευθείαν το ενδιαφέρον και χωρίς δεύτερη σκέψη ήμουν πανέτοιμη να κάνω τις 2 πεταλουδίτσες που πάντα ήθελα. Το
Το τατουάζ είναι έτοιμο και είναι πανέμορφο. Είμαι full ενθουσιασμένη. Η Μαρία είναι πάρα πολύ ευγενική. Μας έδωσε tips για το healing process και εννοείται πως θα έχω το Insta της στην περιγραφή για να δείτε και εσείς το έργο της. Αν σας άρεσε το βιντεάκι μέχρι στιγμής, να κάνετε ένα like, ένα σχόλιο και να πατήσετε και το subscribe button για τα επόμενα βιντεάκια που πρόκειται να ανέβουν από το κανάλι μας. Και αφού λάβαμε το πιο όμορφο δώρο, κονκάρδες με πέντρο, ήρθε η ώρα να φύγουμε για Πασαλιμάνι για το μηταπάκι μας. Ό,τι και να πω για αυτά τα παιδιά είναι λίγο. Περήφανοι, τυχεροί και ευγνώμων που τους έχω γνωρίσει. Περάσαμε πανέμορφα, αλλά η μέρα μας προφανώς δεν τελειώνει εδώ. Σηκωθήκαμε από το τραπέζι, απολαύσαμε το υπέροχο ηλιοβασίλεμα και πήραμε το δρόμο μας προς το μετρό με κατεύθυνση τα καλά καθούμενα, ένα πολύ ωραίο εστιατόριο στο κέντρο της Αθήνας. Στην είσοδο μας υποδέχτηκε ο ιδιοκτήτης με ένα ζεστό χαμόγελο και στη συνέχεια το προσωπικό μας οδήγησε στο τραπέζι μας. Ο φωτισμός και η μουσική δημιούργησαν μια καταπληκτική ατμόσφαιρα σε αυτόν τον φανταστικό χώρο. Η επιλογή μας για φαγητό ήταν 2 μπέργκερς που πραγματικά τώρα που ξαναβλέπω τα πλάνα μου τρέχουν τα σάλια. Καταπληκτικά η εικόνα, τα αδικία απίστευτα, καταπληκτική γεύση. Παρ' όλα αυτά η ώρα είχε περάσει και έπρεπε να επιστρέψουμε στο δωμάτιο. Ημέρα Τρίτη. Ημέρα χαλάρωσης για μένα και τον Γιώργο. Άλλωστε, ποιος δεν θέλει λίγη ξεκούραση μετά από τόσο περπάτημα. Σηκωθήκαμε, ετοιμαστήκαμε και ήρθε η ώρα να πάμε στο Ψηρή για μπραντς. Αφού χαζέψαμε τους δρόμους της Αθήνας, φτάσαμε επιτέλους στο μαγαζί, το οποίο ήταν όντως όνομα και πράγμα. Με το που μπήκαμε μέσα, νιώσαμε κατευθείαν ότι ζούμε σε έναν παραμύθι. Απίστευτη διακόσμηση για όλες τις ηλικίες, παραμυθένιο. Αν έχεις φτάσει μέχρι σε αυτό το σημείο στο βίντεο, γράψε στα σχόλια Rakuno Meetup και πάτα την εγγραφή αν δεν το έχεις κάνει ήδη. Το απόγευμα της τελευταίας ημέρας επιλέξαμε να το περάσουμε χαλαρά, μιας και την επόμενη μέρα θα ταξιδεύαμε για να επιστρέψουμε πίσω στα Γιάννενα. Γι' αυτό και πήγαμε σε ένα escape room κοντά στο δωμάτιο, άντε και σ' άλλο ένα. Περπατήσαμε για ακόμα μια φορά στους πεζόδρομους της Αθήνας και στα μαγαζάκια της και με τελικό προορισμό φυσικά για άλλη μια φορά φαγητό και πιο συγκεκριμένα μπέργκερ. Ημέρα Τέταρτη. Ανάμεικτα συναισθήματα. Χαρούμενοι που θα γυρίσουμε στο σπιτάκι μας, στο χώρο μας, λυπημένοι όμως που αυτό το ταξίδι φτάνει στο τέλος του. Κάναμε μία βόλτα στα public, χαζέψαμε, ίσως αγοράσαμε και κάτι. Αλλά δεν θα σας σποιλάρω τίποτα. Θα τα δείτε όλα σε επόμενο βιντεάκι μας. Γι' αυτό κάντε subscribe και χτυπήστε το καμπανάκι για να είστε ενήμεροι για τα επόμενά μας βίντεο. Τελευταίος καφές και συνάντηση με τα παιδιά πριν γυρίσουμε στα Γιάννενα, σε ένα μέρος καταπληκτικό, σε ένα ρούφ στην Ερμού με θέα την απίστευτη Ακρόπολη. Και προφανώς δεν θα μπορούσαμε να έχουμε φύγει από την Αθήνα πριν μια τελευταία στάση στα ΜΑΚ για τα καθιερωμένα πλέον υπογλώσσια μπεργεράκια. Όλα τα ωραία όμως κάποτε τελειώνουν. Έτσι και αυτό το ταξίδι μας στην Αθήνα. Ήρθε η ώρα να γυρίσουμε πίσω, στα Γιάννενα. Περάσαμε πανέμορφα. Νιώθουμε πολύ τυχεροί που ζήσαμε τέτοιες υπέροχες στιγμές μαζί σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα, ρακουνάκια μας.
είστε ο λόγος που συνεχίζουμε. Δεν τελειώνει τίποτα όμως εδώ. Έρχονται τα καλύτερα. Και ο λόγος, εσείς που μας υποστηρίζετε και μας αγαπάτε. Μέχρι την επόμενη φορά λοιπόν. Γεια σας!